Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το Minecraft. Είμαι εδώ με τον Στέφανο. Λίγο δυνατά να μιλάς, Πες τον ένα για ρε. Όχι. Πες τον. Όχι. Το κλείνω. Πες, γεια πες. Γεια. Πιο κοντά, πιο κοντά. Εδώ, κάτω εδώ. Πάμε. Φύγαμε. Δεν ακούγεται. Το ξέρω ρε ότι δεν ακούγεται. Θέλει δυνατά. Το ξέρουμε αυτό. Είχαμε ένα μικρόφωνο. Θα αγοράσω τα Χριστούγεννα. Θα πάω στα τζάμπ. Ναι ρε, γιατί? Πάω ρε, ναι. Πάω να το πάρω και ένα μικρόφωνο. Μόνο για εσάς, Για εσάς ρε. Και εσείς μου ήρθε να πω. Ναι. Κατάλαβε. Θα φέρεις hate στο κανάλι μου. Σκάσε. Τι θα κάνουμε? Θα σκύψουμε και θα μπιάνουμε. Τι θα κάνουμε ρε. Άμπαλε. Ούτε Minecraft δεν ξέρεις να παίζεις. Αφού πρώτη φορά παίζω Minecraft. Τι θες να παίξεις, μην φέρεις hate στο κανάλι μου. Είστε... Πάμε να κάνουμε σπαθί και... αυτή την παρδέλα. Sticks. 2 σπαθιά θέλω. Αυτό που κόβουμε ξύλα θέλω. Φύγαμε, νομίζω είμαστε έτοιμοι, ναι. Πάμε να βρούμε καμιά σπηλιά. Πάνε για να βρεις ρε κάνα σπίτι. Ναι, ρε. Καλά ρε. Πόσα λεπτά είναι? 2 λεπτά και 18. Αυτό δηλαδή τώρα δεν θα φέρει hate στο κανάλι, Αν παίξεις εσύ και δεν ξέρεις να παίζεις, τα κουμπιά ξέρεις ποια είναι ρε. Ναι. Μπροστά δεξιά, πηδάει πάνω και βαράει. Εντάξει. Παίρνω μια καλησπέρα, μα δεν τον πέρασε. Πού πάω, πάνω που κάνουν ζόμπες. Του κάνετε ζόμπες. Πάμε εκεί πάνω. Σίγουρα θα έχει... βρήκα τέτοια ρε. Τι ρε? Εκείνα τα μαύρα τα βλέπεις? Ναι. Τα βλέπετε εκεί πάνω τα μαύρα, εκείνα εκεί. Εκείνα είναι... Κάτσε, πάμε εκεί πάνω. Να πάμε τα πάρουμε ρε. Αν προλάβω και δεν παίξεις εσύ. Σίγουρα θες να παίξεις. Ναι ρε. Κάνε κάτι να μην χάσεις. Δηλαδή και να χάσεις τι έγινε. Όχι ρε, παίξε εσύ. Δεν θες να παίξεις? Όχι, μετά εγώ θα παίξω ρε. Πότε ρε? Μετά που να μην κάνουμε βίντεο, να παίξω εγώ Minecraft. Α, εντάξει. Να μην βγάζω βίντεο. Ναι ρε. Οκ. Πάμε τότε. Μετά θα παίξω τσάνα μισή. Πώς θα ανέβω εκεί πάνω ρε. Να πω μια καλησπέρα, μα δεν πέρασα. Όπα. Να βγήκαμε στην επιφάνεια. Να τα! Τα βρήκαμε ρε. Τι είμαι εγώ ρε. Να τα. Με αυτά εδώ τα μαύρα μπορείς να κάνεις δάδες.
Ναι, για εκεί πέρα. Να το. Κάμποσα είναι ρε. Τι πήρες ρε? Κάτι level. Σαν πέτρες είναι. Πιο ωραία να ήταν. Ναι. Σαν πέτρες κάτι δεν είναι. Ναι. Κάρβουνο είναι αυτό εδώ ρε. Α, εντάξει. Εντάξει. Δεν θα μαζέψω πολλά, ακόμα κάνα 2-3 και να πάω να κάνω δάβα. Α, δεν έχει άλλο. Ωραία. Πάμε, και είναι ωραία. 10, φτάνουν. Δεν φτάνουν. Δεν φτάνουν ρε. Τι λέει τώρα. Α, sticks. Ναι, sticks. Ναι, έχω stick. Πες. Έχουμε 16 δάδες. Πάμε να μπούμε σε μια σπηλιά. Ναι. Εντάξει. Φύγαμε. Οπ, γουρουνάκι. Πόσο ώρα θα είναι το βίντεο? 14 λεπτά. Το Minecraft είναι 14 λεπτά. Μέχρι και εγώ προλαβαίνω να κάνω σπίτι. Σπίτι δεν θα κάνουμε, θα είμαστε έξω. Θα ψάχνουμε για diamonds, σπηλιές, αν προλάβουμε. Καμιά σπηλιά. Θα πέφτα. Εδώ έχω ξαναπάει νομίζω. Μην νυχτώσει μόνο. Γιατί αν νυχτώσει την πατήσαμε. Τι γίνεται, πολλά τέτοια μαύρα βλέπω. Όχι αμάν. Σε κατεύχα. Θα κάνω και μια βουτιά. Ρε, άντε. Εδώ. Πάμε. Μην νυχτώσουμε. Γιατί άμα νυχτώσει την πατήσαμε και οι δύο σκάσε. Τι κάνει αυτό? Ό,τι θυμά τυχαία του. Φοβάται αν πας καμία. Θυμήθηκε το Gaina, το Smackdown. Τι είναι ρε, ζομπί? Δεν κάνετε zombies. Bitch. Πάνε ρε να σκοτώσει μόνο ένα ζόμπι είναι. Μια αγελάδα πρέπει να φάω. Πάνε ρε να Σε φάω, σκοτώσει ρε. το ζόμπι. Όλο αγελάδα. Εδώ ρε. Ζόμπι πούντο ρε. Εδώ. Στο διάλογο. Κατέβα να σκοτώσει και το ζόμπι. Εδώ ρε κόλλο ζομπάκι. Άμα ανεβαίνει. Αράχνη. Χεστή. Κατάρχας πώς θα ανέβει στον πόρι. Εγώ έκανα. Πού είναι ρε. Κάτω ρε εκεί. Να το. Α, καλά, σιγά μην ανέβει εδώ. Οπότε τι είναι, τι να κατεβαίνω. Πάνε λίγο να το σκοτώσεις. Τι είναι αυτό ρε. Τι μέρος είναι αυτό. Πρώτη φορά πηγαίνεις. Ναι. Πώς σταμάτα αυτό του.
Εκεί πάνω θέλω να ανέβω, ρε. Και ούτε ζόμπις, ούτε τίποτα. Θα με ψάχνουν μετά. Και εγώ ακούω ένα σκελετό. Ανέβαινε. Λοιπόν, βγάζουμε dirt. Στίγια. Τι κάνω εγώ, ρε. Για το εδώ πέρα. Οπα, και ανεβήκαμε. Ούψ. Ελάτε ζομπάκια. Ελάτε, οπ. 11 λεπτά. Κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Κάντε like και subscribe. Γεια σας. Αυτά. Γεια σας. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.